Το Τμήμα Καταναλωτών και Εμπορικών Υποθέσεων του NCAT εξετάζει τις αιτήσεις που υποβάλλονται από ιδιοκτήτες κατοικιών, εμπόρους και ασφαλιστές για οικιστικές οικοδομικές εργασίες, όπου το διεκδικούμενο ποσό είναι λιγότερο από $500,000. Η οικιστική οικοδομική εργασία θεωρείται οποιαδήποτε οικιστική οικοδομική εργασία γίνεται από ένα εργολάβο οικοδομών ή τεχνίτη, όπως όταν κάποιος χτίζει ένα νέο σπίτι, χτίζει μία επέκταση σε μία υπάρχουσα κατοικία, εγκαθιστά μία πισίνα ή ανακαινίζει ένα μπάνιο ή μία κουζίνα. Στο εξής σενάριο, ο Winston προσκομίζει μία αξίωση εις βάρος ενός εργολάβου, ο οποίος, όπως λέει, δεν έχει ολοκληρώσει το έργο που συμφωνήθηκε στη σύμβασή τους. Πριν από 18 μήνες, ο Winston αγόρασε ένα νέο ακίνητο με 2 κατοικίες από τα σχέδια από έναν εργολάβο οικοδομών. Ενώ χτιζόταν, ο Winston παρατήρησε μία σειρά από προβλήματα και πράγματα που δεν είχαν ολοκληρωθεί σωστά. Τα περισσότερα από αυτά τα προβλήματα αφορούσαν επιπλέον πράγματα που είχαν συμφωνηθεί στη σύμβαση, όπως ένας επιπλέον εροχήτης στο μπάνιο και ένας στεγαζόμενος χώρος στην πίσω αυλή. Ο εργολάβος είπε στον Winston ότι όλα θα ολοκληρωθούν σύμφωνα με την σύμβασή τους, πριν αυτός καταθέσει την τελική πληρωμή του. Όταν έφτασε η ημερομηνία του τελικού διακανονισμού πληρωμής, εκ μέρους του Winston, μερικά πράγματα δεν είχαν ακόμα ολοκληρωθεί. Ο Winston ζήτησε τόσο ο εργολάβος όσο και ο οικοδόμος να επιστρέψουν στο ακίνητο για να τελειώσουν τη δουλειά. Τους το ζήτησε περισσότερο από μία φορά, αλλά κάθε φορά του το αρνήθηκαν. Ο Winston επικοινώνησε πρώτα με το γραφείο του Fair Trading στη Νέα Νότια Ουαλία. Το NCAT δεν μπορεί να αναλάβει μία αίτηση για υπόθεση οικοδομικής εργασίας αν δεν έχει προηγουμένως εξεταστεί από το Fair Trading. Ένας επιθεωρητής του Fair Trading επισκέφτηκε το ακίνητο και έγραψε μία έκθεση που περιγράφει τα ζητήματα με το κτίριο και τα πράγματα που δεν είχαν ολοκληρωθεί σωστά. Ακόμη και μετά την έκθεση του Fair Trading, τόσο ο εργολάβος όσο και ο οικοδόμος επέμεναν ότι δεν θα επισκευάσουν το ακίνητο. Μετά από άκαρπη αναμονή λίγων μηνών, ο Winston έκανε αίτηση στο NCAT για βοήθεια ώστε να τελειώσει το σπίτι του. Στην αίτηση του προς το NCAT, ο Winston ζήτησε ο εργολάβος να πληρώσει για την ολοκλήρωση των εργασιών, όπως περιγραφόταν στη σύμβαση, και να επιστρέψει επίσης τα πράγματα που ο ίδιος είχε παραγγείλει και πληρώσει, αλλά δεν παρέλαβε. Αυτά περιλάμβαναν τον επιπλέον εροχήτη και το στέγαστρο στο πίσω μέρος. Στο πλαίσιο της αίτησής του, ο Winston έδωσε στο NCAT την έκθεση για το κτίριο που είχε συντάξει ο επιθεωρητής του Fair Trading. Το NCAT προγραμμάτισε μία ακρόαση για οδηγίες, στην οποία ο Winston ήταν υποχρεωμένος να παραβρεθεί. Ο σκοπός της ακρόασης για οδηγίες είναι να προσδιορίσει ποια είναι η διαφορά και να ενημερώσει τα μέρη ποιες πληροφορίες θα πρέπει να παράσχουν το ένα στο άλλο και στο δικαστήριο. Αυτό το υλικό θα μπορούσε να περιλαμβάνει καταθέσεις μαρτύρων, εκθέσεις εμπειρογνωμόνων, φωτογραφίες και άλλα έγγραφα με πληροφορίες για το τι συνέβη. Το NCAT παρέχει στη συνέχεια εντολές που αναφέρουν γραπτώς το τι πρέπει να κάνει κάθε ένα από τα συμβαλόμενα μέρη προκειμένου να ετοιμαστεί για την ακροαματική διαδικασία. Οι εντολές μπορεί μερικές φορές να είναι περίπλοκες, αλλά συνήθως παρέχουν μια σύντομη αναφορά για το τι δικαιολογητικά χρειάζονται. Σε μια υπόθεση για οικοδομικές εργασίες, τα έγγραφα αυτά μπορούν να περιλαμβάνουν αυτό που ονομάζεται κατάλογο Scott. Επειδή ο Winston είπε ότι το έργο δεν έχει ολοκληρωθεί ή ότι δεν ολοκληρώθηκε σωστά, έπρεπε να συμπληρώσει έναν κατάλογο Scott. Στον κατάλογο έπρεπε να καταγράψει κάθε πρόβλημα και να πει πόσο θα κοστίσει για να διορθωθεί ή να ολοκληρωθεί. Ο εργολάβος στη συνέχεια έπρεπε να δώσει μία απάντηση στο αίτημα του Winston. Μερικές φορές, αν και οι δύο πλευρές διαθέτουν έναν εμπειρογνώμονα, το δικαστήριο δίνει επίσης εντολές και για τους εμπειρογνώμονες, ώστε να συναντηθούν και να προετοιμάσουν μία κοινή έκθεση που περιγράφει τα ζητήματα στα οποία συμφωνούν και όσα δεν συμφωνούν. Αργότερα το NCAT προγραμμάτισε μία επίσημη ακρόαση όπου η υπόθεση του Winston εξετάστηκε από ένα μέλος του δικαστηρίου. Κατά την ακρόαση ζητήθηκε από τον Winston να πει την άποψή του και αντεξετάστηκε από τον δικηγόρο του εργολάβου. Η αντεξέταση είναι όταν ο αντίδικος έχει τη δυνατότητα να κάνει ερωτήσεις στον ετούντα ακριβώς ενώπιον του δικαστηρίου. Ο εργολάβος δήλωσε ότι ο Winston μερικές φορές δεν τους άφησε να μπουν στο ακίνητο, πράγμα που σήμαινε ότι δεν μπορούσαν να πραγματοποιήσουν τις εργασίες. Ο Winston είπε ότι αυτό δεν ήταν αλήθεια. Στη συνέχεια μίλησε ο μάρτυρας του Winston, ο οποίος ήταν ο σύμβουλος κτηρίων που συνέταξε την έκθεση. Είπε στο δικαστήριο ποιες εργασίες στη λίστα του κατασκευαστή είχαν ολοκληρωθεί και ό,τι είχε απομείνει να ολοκληρωθεί. Ο σύμβουλος κτηρίου στη συνέχεια αντεξετάστηκε από το δικηγόρο του εργολάβου. Ακολούθως, οι μάρτυρες του εργολάβου
έδωσαν τη μαρτυρία τους και ο Winston αντεξέτασε τα εν λόγω άτομα. Στο τέλος της ακρόασης, το μέλος του δικαστηρίου αποδέχθηκε τα αποδεικτικά στοιχεία του Winston και είπε ότι ο εργολάβος δεν έχει παράσχει αρκετά στοιχεία που να διαψεύδουν τον ισχυρισμό του Winston. Το δικαστήριο διέταξε ότι ο εργολάβος πρέπει να διορθώσει τις ατέλειες και να ολοκληρώσει τις υπόλοιπες εργασίες. Το μέλος όρισε ένα χρονικό διάστημα για το πότε αυτές οι εργασίες έπρεπε να ολοκληρωθούν. Και τα δύο μέρη ενημερώθηκαν ότι αν ο εργολάβος δεν κάνει ό,τι αποφάσισε το δικαστήριο, τότε ο Winston θα είναι σε θέση να ανανεώσει την αίτησή του και να ζητήσει να του καταβληθούν χρήματα σε ανταπόδοση. Το ποσό των χρημάτων θα ισούται με το κόστος των οικοδομικών εργασιών αν αυτές ολοκληρωθούν από κάποιον άλλο. Το NCAT μπορεί να εξετάσει όλες τις υποθέσεις που σχετίζονται με τις οικιστικές οικοδομικές εργασίες, όπου το ζητούμενο ποσό είναι λιγότερο από $500,000. Αλλά να θυμάστε ότι πρέπει πρώτα να παραπέμψετε την υπόθεσή σας στο Fair Trading της Νέας Νότιας Ουαλίας. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να τους καλέσετε στο 13 32 20. Στη συνέχεια μπορείτε να κάνετε αίτηση στο NCAT στο διαδίκτυο ή να συμπληρώσετε ένα έντυπο αίτησης οικοδομικής εργασίας κατοικίας. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε την ιστοσελίδα www.ncat.nsw.gov.au.